ουρανών, Συ ο Υιός μου αγαπητός, ενώ ευδόκησα. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Ανθίμου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Υπέρ του αγιαστήνε τα ύδατα ταύτα, τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του καταφυτίσε τη σύδαση τούτης την καθαρτικήν της υπερουσίου τριάδος ενέργεια του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του αναδειχθήνε αυτό αποτρόπαιον πάσης επιβουλής ορατών και αοράτων εχθρών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του γενέστε αυτό προς καθαρισμόν ψυχών και σωμάτων πάση της αρριωμένης πίστη και μεταλαμβάνουσιν εξ αυτού του Κυρίου δεηθόμεν.